ήρθαμε για το χατήρι τριών ανθρώπων. Για όσους δεν με γνωρίζετε, να σας συστηθώ. Είμαι η Κατερίνα Ιεράκη. Ήρθα για το χατήρι των παιδιών από το Ηράκλειο μαζί με τον φίλο τον Γιώργο του Κουζηράκη και θα τα πούμε και στη συνέχεια. Στα μονοπάτια λοιπόν των σκέψεών μας, πολλές φορές ο μυθοπλάστης νους, ο πολυταξιδεμένος, είναι αυτός που ξοπλιάζει τις σκέψεις συχνά ανήσυχων ανθρώπων. Και όσο απλό και αν ακούγεται, ακόμα και στον πόνο, στην αγάπη, στο χωρισμό, στο θάνατο ακόμα, όλα αυτά γίνονται ματινάδα. Έχουν αποδοθεί πάρα πολλοί χαρακτηρισμοί κατά καιρούς για τη ματινάδα. Από πολλούς αξιόλογους και σοφούς ανθρώπους. Ανθρώπους που τους έχει διδάξει η ζωή, η εμπειρία και η πείρα. Προσωπικά θα τη χαρακτηρίσω μια μικρή οδύσσια, κάθε μια από αυτές. Ταξίδια του μυαλού με ξεχωριστές αφορμές και προορισμούς. Αφορμές από την αγάπη. Όλα ξεκινούν τελικά από εκεί. Η αγάπη θα φέρει τη χαρά, το παράπονο, την αδιαφορία, το χωρισμό. Στην Κρήτη ειδικά, καθημερινά δίδονται χιλιάδες αφορμές για ματινάδες. Με μια βασική προϋπόθεση, το μεράκι. Έτσι λοιπόν, απόψε η αφορμή που βρισκόμαστε εδώ είναι τρεις άνθρωποι, όπως σας προσήβαγε πριν, τρεις διαφορετικοί άνθρωποι με διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικά βιώματα, με ένα κοινό όμως, την αγάπη τους για τη ματινάδα, για τα μεράκια μας. Έτσι ακριβώς πληροφορείτε, από τη Μάρο Γεωργιλαδάκη, τον Απόστολο τον Καραπηδάκη και τον Νεκτάριο τον Σκουλά. Δίπλα μου ακριβώς βρίσκεται η Στέλλα η Καρτάκη. Οι περισσότεροι εδώ στην Αθήνα τη γνωρίζετε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τη Στέλλα. Έχει και η Στέλλα τη δική της άποψη, όπως πάντα για αυτό το βιβλίο, και θα της δώσω το λόγο.